Η φωνή της αδελφής μου έσβησε το όνομά μου από τη ζωή του άντρα μου, πριν ακόμη τελειώσει η κηδεία του, αφήνοντάς με να ανακαλύψω μόνη μου πως όλοι γύρω μου ήξεραν την αλήθεια εκτός από εμένα. Και τώρα που τα χαρτιά, οι σφραγίδες και οι υπογραφές μιλούν καθαρά, κανείς δεν θα αποφύγει τον λογαριασμό που έρχεται. Την ημέρα της κηδείας του Αντώνη, ένιωσα τον αέρα να βαραίνει πάνω μου, σαν να ήθελε να με αναγκάσει να σκύψω το κεφάλι και να παραδεχθώ ότι δεν ήμουν τίποτα περισσότερο από ένα περίγραμμα, μια χήρα που εμφανίζεται από υποχρέωση. Δεν αντέδρασα. Κράτησα τα χέρια μου δεμένα μπροστά μου, χαμηλά, σαν να προστάτευα μια μικρή εστία θερμότητας που δεν ήθελα να σβήσει. Γύρω μου, ψίθυροι, πίσω από μένα, βλέμματα που γλιστρούσαν σαν λεπτές λεπίδες, έτοιμες να χαράξουν την υπόλοιψή μου χωρίς καμία προειδοποίηση. Η αδελφή μου, η Μαριάνθη, στάθηκε σε απόσταση αναπνοής, αλλά η παρουσία της ήταν παγωμένη, σχεδόν διοικητική. Το χέρι της ακούμπησε στιγμιαία το μπράτσο μου, όχι για παρηγοριά, μα σαν να εκπλήρωνε ένα κοινωνικό πρωτόκολλο. Δεν έμεινε ούτε μια ολόκληρη στιγμή. Ένιωσα το άγγιγμα να φεύγει πριν ακόμη το αισθανθώ πλήρως, όπως φεύγει κάποιος που έχει ήδη αποφασίσει πως δεν θέλει να συνδεθεί. Σιωπούσα. Παρατηρούσα. Ο χώρος γύρω από το φέρετρο είχε μια άψογη τάξη, σαν τα πάντα να είχαν τοποθετηθεί προσεκτικά για να κρύψουν οτιδήποτε αληθινό. Λουλούδια τακτοποιημένα, κορδέλες δεμένες σφιχτά, άνθρωποι βυθισμένοι σε μια θλίψη που δεν ένιωθα δική μου. Η απουσία του Αντώνη δεν μου προκαλούσε το αναμενόμενο κενό. Αντίθετα, μου άφηνε ένα ερώτημα. Ένα ερώτημα που ήξερα μέσα μου πως δεν τολμούσα να διατυπώσω δυνατά. Όταν έσκυψα για να κλείσω την τσάντα μου, το δάχτυλό μου ακούμπησε κάτι ξένο. Ένα μικρό διπλωμένο χαρτί. Δεν έμοιαζε με συλληπιτήριο σημείωμα. Είχε διαφορετική υφή, διαφορετικό βάρος. Το ξεδίπλωσα διακριτικά, κρατώντας το χαμηλά, ώστε να μην παρατηρήσει κανείς την αλλαγή του ρυθμού στην αναπνοή μου. Τα γράμματα ήταν γραμμένα βιαστικά, αλλά καθαρά. Μην πας στην κηδεία του συζύγου σου. Πήγαινε στο σπίτι της αδερφής σου. Θα δεις τα πάντα εκεί. Δεν ένιωσα σοκ. Δεν ένιωσα θυμό. Ένιωσα μόνο ότι μια αδιόρατη γραμμή άνοιγε μπροστά μου, σαν την πρώτη ρογμή σε ένα πιάτο που νόμιζες ότι ήταν άθραυστο. Έβαλα το χαρτί μέσα στην παλάμη μου και το κράτησα εκεί, κλειστό, σαν απόδειξη ύπαρξης μιας πραγματικότητας που δεν είχα ακόμη αντικρίσει. Γύρισα το βλέμμα προς τη Μαριάνθη. Μιλούσε με κάποιον, χαμογελώντας με τον ευγενικό, προβλέψιμο τρόπο της. Όμως τα μάτια της απέφευγαν συστηματικά τα δικά μου. Ήταν η πρώτη φορά που ένιωσα ότι η απόσταση ανάμεσά μας δεν ήταν τυχαία, ούτε προσωρινή. Ήταν κατασκευασμένη. Με σταθερό, σχεδόν τελετουργικό βήμα, απομακρύνθηκα από τον χώρο. Δεν αποχαιρέτησα κανέναν. Είχα κάτι πιο επίγον να κάνω από το να παραμείνω σε μια τελετή όπου όλοι πενθούσαν έναν άνθρωπο που εγώ δεν είχα γνωρίσει ποτέ ολοκληρωτικά. Το σημείωμα έκαιγε την παλάμη μου, όχι σαν απειλή, αλλά σαν πρόσκληση προς μια αλήθεια που είχε μείνει θαμμένη για πολύ. Στο αυτοκίνητο, πριν βάλω μπροστά, άνοιξα το χαρτί ξανά. Το διάβασα αργά, συλλαβιστά, λες και η δεύτερη ανάγνωση θα μου αποκάλυπτε κάτι επιπλέον. Δεν αποκάλυψε. Αλλά η αίσθηση ότι κάποιος μου έδινε πληροφορίες που δεν έπρεπε να αγνοήσω ήταν αρκετή. Έστρεψα τη μηχανή προς το σπίτι της Μαριάνθης, γνωρίζοντας πως κάτι μέσα μου είχε αλλάξει οριστικά. Δεν ήμουν πλέον η γυναίκα που σιωπούσε από συνήθεια. Ήμουνα μια γυναίκα που είχε μόλις παραλάβει το πρώτο τεκμήριο μιας υπόθεσης που δεν είχε ακόμη όνομα. Και ήξερα πως δεν θα σταματούσα μέχρι να το μάθω. Το σπίτι της Μαριάνθης έστεκε ήσυχο, με εκείνη τη γνώριμη τάξη που πάντα με έκανε να αισθάνομαι σαν φιλοξενούμενη. Ακόμη και όταν ήμουν αδελφή. Όταν χτύπησα το κουδούνι, άκουσα τα γρήγορα βήματα της μικρής Αγγελικής και ένα μικρό, διστακτικό «Ποιος είναι?» Η φωνή μου βγήκε απαλή, συγκρατημένη. «Εγώ είμαι, αγάπη μου». Η πόρτα άνοιξε και η Αγγελική με κοίταξε με μια περίεργη μίξη χαράς και επιφυλακτικότητας, σαν να περίμενε από μένα κάτι που δεν ήξερε πώς να ζητήσει. Η Μαριάνθη εμφανίστηκε πίσω της μετά από μερικές παρατεταμένες στιγμές. Το χαμόγελό της ήταν προσεκτικά στημένο, σαν να τοποθετήθηκε με ορισμένο πρωτόκολλο. Έκανε στην άκρη για να περάσω, χωρίς να σχολιάσει καθόλου το γεγονός πως είχα φύγει από την κηδεία πριν την ολοκλήρωση της τελετής. Η σιωπή της δεν ήταν ευγένεια. Ήταν έλεγχος. Μπαίνοντας στο σαλόνι, ένιωσα τον αέρα να αλλάζει. Η μυρωδιά του σπιτιού της Μαριάνθης, λεμονανθός και κάτι αποστηρωμένο, με έκανε πάντα να αισθάνομαι ότι βρίσκομαι σε χώρο που οφείλω να προσέχω τις κινήσεις μου. Στάθηκα για λίγο, αφήνοντας τα μάτια μου να περιπλανηθούν ανάμεσα στα έπιπλα, στα τακτοποιημένα αντικείμενα,
στα πλαίσια με τις φωτογραφίες. Η καρδιά μου χτυπούσε αργά, αλλά σταθερά, σαν να μετρούσε τον χρόνο μέχρι την αποκάλυψη. Η τσάντα μου, με το σημείωμα διπλωμένο στην εσωτερική τσέπη, είχε αποκτήσει ξαφνικά το βάρος ενός φακέλου αποδεικτικών στοιχείων. Η Αγγελική πλησίασε με ένα χαρτί στο χέρι, χαμογελώντας αμήχανα. «Θες να δεις τι ζωγράφισα?» ρώτησε. Πριν προλάβω να απαντήσω, η Μαριάνθη είπε σχεδόν κοφτά ότι η μικρή έπρεπε να το αφήσει στο δωμάτιό της. Η φωνή της ήταν ήρεμη, αλλά η χρειά της έκρυβε μια ανησυχία που θα μπορούσε να περάσει απαρατήρητη από κάποιον λιγότερο προσεκτικό. Η παρατήρησή μου δεν ξέφυγε από την αντίδρασή της. Απλώς χαμογέλασα στην Αγγελική και της έκανα νόημα ότι ήθελα να το δω αργότερα. Έκατσα στον καναπέ, ακούμπησα την τσάντα μου δίπλα μου και προσπάθησα να διατηρήσω την ατμόσφαιρα ουδέτερη. Όμως το βλέμμα μου συνελήφθη από κάτι μικρό, μεταλλικό, που γυάλιζε αχνά κάτω από το χαλί. Μια ανεπαίσθητη ανατριχύλα ανέβηκε στη ραχοκοκαλιά μου. Έσκυψα δήθεν για να ισιώσω το παντελόνι μου και με μια κίνηση τόσο φυσική που δεν κίνησε υποψίες, τράβηξα το αντικείμενο προς τα έξω. Ήταν ένα κλειδί, ψυχρό, καλοδουλεμένο, με το σήμα της ναυτιλιακής εταιρείας του Αντώνη χαραγμένο πάνω του. Το κράτησα για ένα ελάχιστο κλάσμα του δευτερολέπτου, ώσπου η Μαριάνθη γύρισε προς το μέρος μου. Η φωνή της έσπασε τη στιγμή. «Όλα καλά?» ρώτησε. Έγνεψα καταφατικά, αφήνοντας το κλειδί να χαθεί διακριτικά μέσα στην παλάμη μου προτού το γλιστρήσω στην τσάντα. Η αίσθηση του μετάλλου μέσα στο ύφασμα έμοιαζε με επιβεβαίωση. Ένα τεκμήριο που είχε περιμένει στο πάτωμα, σαν να ήξερε πως κάποτε θα επιστρέψω για να το βρω. «Ήθελα απλώς να περάσω», είπα. «Να μην είμαι μόνη μετά την τελετή». Η Μαριάνθη με κοίταξε με εκείνο το βλέμμα που έμοιαζε να σταθμίζει τι είναι χρήσιμο να υποθεί και τι όχι. Δεν απάντησε. Στο δωμάτιο απλώθηκε μια παγωμένη ηρεμία, σαν σχήμα προστασίας γύρω από τα λόγια που δεν ήθελε να πει. Η Αγγελική εμφανίστηκε ξανά. Αυτή τη φορά με μια ζωγραφιά που έσπευσε να μου δώσει, πριν η μητέρα της προλάβει να την εμποδίσει. Την πήρα στα χέρια μου. Ήταν γεμάτη χρώματα, παιδικά σχήματα και μια σκηνή με 2 ενήλικες που φαίνονταν να διαφωνούν κάτω από ένα τραπέζι. Η μικρή μου εξήγησε ότι το είχε φτιάξει εκείνη την ημέρα που ο θείος Αντώνης είχε έρθει θυμωμένος. Η Μαριάνθη έσπευσε να την πάρει από το σαλόνι, προφασιζόμενη ότι ήρθε η ώρα για το μάθημά της. Έμεινα για λίγο μόνη. Η ζωγραφιά στην αγκαλιά μου και το κλειδί μέσα στην τσάντα μου δημιουργούσαν ένα ήρεμο αλλά αποφασιστικό βάρος. 2 αντικείμενα, 2 ενδείξεις, 2 μικρές χαραμάδες στην επιμελώς κατασκευασμένη αφήγηση της οικογένειας. Όταν σηκώθηκα να φύγω, η Μαριάνθη με συνόδευσε ως την πόρτα χωρίς να πει τίποτα ουσιαστικό. Η σιωπή της ήταν το πιο δυναμικό στοιχείο της συνάντησης. Ένιωθα όμως ότι η δική μου σιωπή ήταν ακόμη πιο βαριά, πιο υπολογισμένη. Δεν είχα έρθει για παρηγοριά. Είχα έρθει για απαντήσεις. Και είχα ήδη βρει την πρώτη. Το πρωινό μετά την επίσκεψή μου στο σπίτι της Μαριάνθης, ξύπνησα με μια αίσθηση που δεν είχε τίποτα το θορυβώδες, μόνο μια εσωτερική βεβαιότητα ότι όσα συνέβησαν τις προηγούμενες ώρες δεν μπορούσαν να αγνοηθούν. Το κλειδί που είχα βρει κάτω από το χαλί, μέσα στην τσάντα μου, είχε αποκτήσει την υφή απόδειξης, όχι μόνο μεταλλικής, αλλά και λογικής. Ένα αντικείμενο που ζητούσε να τοποθετηθεί μέσα σε ένα πλαίσιο. Και για να βρω αυτό το πλαίσιο, έπρεπε να ξεκινήσω από το πιο προβλέψιμο σημείο. Τον Γιώργο Θεοδωρίδη, τον λογιστή της εταιρείας του Αντώνη. Το γραφείο του βρισκόταν σε έναν στενό δρόμο, σε μια γειτονιά που μύριζε παλιό χαρτί και υγρασία. Όταν μπήκα, ο Γιώργος ήταν σκυμμένος πάνω από στίβες φακέλων, οργανωμένων με εκείνη τη λεπτομερή επιμέλεια που πάντα με έκανε να τον θεωρώ άνθρωπο ακριβώς στις υποχρεώσεις του. Σήκωσε το βλέμμα του και το χαμόγελό του ήταν υπερβολικά γρήγορο, υπερβολικά πρόθυμο, σαν να είχε ανάγκη να προλάβει κάτι πριν το δει κανείς άλλος. «Κυρία Σταυρούλα», είπε, με μια φωνή που προσπάθησε να κρατήσει σταθερή. «Συλληπιτήρια και πάλι. Πώς μπορώ να βοηθήσω?» Κάθισα χωρίς να βιαστώ. Τα χέρια μου έμειναν χαλαρά πάνω στο γόνατο, σε στάση που έδειχνε ότι δεν ήρθα να προκαλέσω πίεση, αλλά και ότι δεν επρόκειτο να αποχωρήσω χωρίς να λάβω αυτό που έψαχνα. «Θα χρειαστώ ορισμένα οικονομικά στοιχεία της τελευταίας περίοδου του Αντώνη», είπα ήρεμα. «Για να τακτοποιηθούν κάποιες υποχρεώσεις. Τίποτε περισσότερο». Ο Γιώργος έγνεψε, αλλά η κίνηση ήταν νευρική, σαν να είχε χαλαρώσει μια βίδα μέσα του. Άρχισε να ψάχνει σε συρτάρια, να βγάζει φακέλους, να μπερδεύει χαρτιά μεταξύ τους. Η αναστάτωσή του ήταν φανερή και δεν υπήρχε κανένας πραγματικός λόγος για αυτήν. Όχι τουλάχιστον με βάση τα λεγόμενά μου. 1 λεπτό αργότερα,
Ένας εκτυπωτής στο βάθος του γραφείου άρχισε να λειτουργεί μόνος του, ή έτσι έμοιαζε. Το φως του αναβόσβησε και έπειτα έβγαλε ένα φύλλο χαρτιού, χωρίς ο Γιώργος να δείξει ενδιαφέρον. Μου έκανε εντύπωση. Ένα μεμονωμένο φύλλο, σε έναν χώρο όπου τίποτα δεν ήταν ποτέ μεμονωμένο. Όταν ο Γιώργος γύρισε την πλάτη του για να αναζητήσει έναν ακόμη φάκελο, σηκώθηκα αθόρυβα και πλησίασα τον εκτυπωτή. Πήρα το φύλλο στα χέρια μου. Ήταν ένας τραπεζικός λογαριασμός, με αναλυμένες κινήσεις. Πλήρωνα προσεκτικά την προσοχή μου στις λεπτομέρειες. Ανάμεσα στις καταχωρήσεις, αναγνώρισα ένα επαναλαμβανόμενο όνομα αποδέκτη που δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Μια διεύθυνση συνδεδεμένη άμεσα με τη Μαριάνθη. Το χαρτί είχε μια ελαφρά θερμότητα από την εκτύπωση, μια ζωντανή αίσθηση, σαν να ζητούσε να προλάβω να το κρατήσω πριν κάποιος το εξαφανίσει. Το δίπλωσα στα δύο και το έκρυψα μέσα στην θήκη της ατζέντας μου, με την ίδια φυσικότητα που ίσιονα ένα κομμάτι ύφασμα. Η κίνηση δεν ανήκε σε κάποιον που παρανομεί, αλλά σε κάποιον που αναζητά την αλήθεια μέσα από τα ίχνη που αφήνουν οι άλλοι, συχνά χωρίς να το καταλαβαίνουν. Όταν επέστρεψα στο κάθισμά μου, ο Γιώργος μου έδωσε έναν μικρό φάκελο. Τα χαρτιά μέσα ήταν νόμιμα, προβλέψιμα και το ήξερα ήδη, ελλειπή. Τον ευχαρίστησα και σηκώθηκα να φύγω. Στην πόρτα γύρισα για μια στιγμή. Ο Γιώργος με κοιτούσε σαν κάποιος που φοβάται πως είπε παραπάνω από όσα έπρεπε, χωρίς καν να έχει ανοίξει το στόμα του. Βγήκα στον δρόμο με ένα αίσθημα που έμοιαζε παράξενα σταθερό. Το κλειδί της ναυτιλιακής στην τσάντα μου και το τραπεζικό έγγραφο μέσα στην ατζέντα μου δημιουργούσαν ένα πρώτο νήμα. Ένα νήμα που δεν τραβούσα για να εκδικηθώ, αλλά για να κατανοήσω. Η διοίκηση μιας ζωής αφήνει πάντοτε ίχνη, όσο καλά κι αν προσπαθεί κανείς να τα κρύψει. Και εγώ μόλις είχα βρει το πρώτο από αυτά. Το απόγευμα κύλησε αργά, με εκείνη τη βουβή πυκνότητα που έχουν οι ώρες όταν ξέρεις ότι πρέπει να συνεχίσεις, ακόμη κι αν δεν είσαι έτοιμη. Το τραπεζικό έγγραφο που είχα πάρει από τον εκτυπωτή του Γιώργου βρισκόταν τώρα προσεκτικά διπλωμένο μέσα στην ατζέντα μου, σαν να είχε μετατραπεί σε μικρό θησαυρό που έπρεπε να προστατεύσω. Όμως δεν ήταν ακόμη αρκετό, χρειαζόμουν περισσότερα, κάτι που να δένει το οικονομικό νήμα με τα τελευταία γεγονότα. Και το επόμενο βήμα ήταν αναπόφευκτο. Η επίσκεψη στην Κατερίνα Λαμπρού, την νοσηλεύτρια που είχε φροντίσει τον Αντώνη τις τελευταίες εβδομάδες. Το νοσοκομείο είχε μια ησυχία που έμοιαζε περισσότερο με κόπωση παρά με γαλήνη. Στους διαδρόμους, τα φώτα έριχναν μια υπόλευκη λάμψη στους τοίχους και εγώ ένιωσα για μια στιγμή ότι βρισκόμουν μέσα σε έναν χώρο όπου η αλήθεια κρυβόταν όχι πίσω από σκοτάδι, αλλά πίσω από υπερβολική καθαρότητα. Η Κατερίνα με υποδέχτηκε με ένα προσεκτικό χαμόγελο, εκείνο που συνηθίζουν όσοι εργάζονται σε μέρη όπου οι άνθρωποι φέρουν καθημερινά απώλειες. «Λυπάμαι για το θάνατο του συζύγου σας», είπε. Η φωνή της ήταν απαλή, όμως είχε μια ανεπαίσθητη ακαμψία. Δεν προσποιήθηκα πως δεν την άκουσα. Ήρθα απλώς να καταλάβω καλύτερα τι συνέβη τις τελευταίες ημέρες. Της απάντησα με τον τόνο μιας γυναίκας που ζητά μια διοικητική διευκρίνηση, όχι μια συναισθηματική εξομολόγηση. Η Κατερίνα με οδήγησε σε έναν μικρό χώρο αναμονής κοντά στον διάδρομο. Καθίσαμε. Το βλέμμα της περιφερόταν γύρω από τους τοίχους, σαν να αναζητούσε μια λέξη που θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει χωρίς να εκτεθεί. Άρχισε να μιλά για τα ιατρικά πρωτόκολλα, για τα συμπτώματα, για την τελική κρίση που είχε επέλθει ευνίδια. Όσο μιλούσε, παρακολουθούσα τη μικρή δυσκολία στην άρθρωση, το ανεπαίσθητο σφίξιμο των δαχτύλων της πάνω στο μπράτσο της καρέκλας. Κάτι μέσα της είχε περισσότερες πληροφορίες από όσες επέτρεπε να ακουστούν. Την άφησα να ολοκληρώσει. Μόνο τότε έγειρα το σώμα μου ελαφρά προς τα πίσω, σε μια στάση που έδειχνε ότι δεν επρόκειτο να επιμείνω. «Σε ευχαριστώ, Κατερίνα. Ήταν σημαντικό για μένα να ακούσω αυτά τα στοιχεία από εσένα», είπα, διατηρώντας τη φωνή μου χαμηλή, ήρεμη. Σηκώθηκα αργά και προχώρησα προς τον διάδρομο. Ήξερα ήδη τι έπρεπε να κάνω. Έπιασα το κινητό μου, το κράτησα χαμηλά, δήθεν ψάχνοντας κάποιο μήνυμα, και ενεργοποίησα τη λειτουργία ηχογράφησης χωρίς την παραμικρή επιτίδευση. Δεν επρόκειτο να παραβιάσω κανέναν χώρο. Απλώς θα άφηνα το περιβάλλον να μιλήσει σε εμένα. Λίγο πριν απομακρυνθώ αρκετά, ώστε η Κατερίνα να αισθάνεται ότι δεν ακούω, η φωνή της αντίχησε πίσω μου. «Δεν έπρεπε να της πεις τίποτα», είπε μια άλλη νοσηλεύτρια. Η απάντηση της Κατερίνας, σχεδόν ψιθυριστή αλλά καθαρή, μου έφτασε σαν κοφτή ρηπή. Είπα μόνο ό,τι έπρεπε. Δεν χρειάζεται να μάθει περισσότερα, όχι ακόμη. Δεν γύρισα. Δεν άλλαξα βηματισμό. Η καρδιά μου όμως έκανε εκείνη τη μικρή, οικία σύσπαση που δεν είναι πανικός,
αλλά ένδειξη ότι έχει καταγραφεί κάτι κρίσιμο. Το κινητό μου είχε συλλάβει τον σύντομο διάλογο. Μια φράση, 2 φωνές, μια αλήθεια που έκρυβε περισσότερα από όσα φαινόταν. Έξω από το νοσοκομείο, ο αέρας μύριζε ιώδιο και ψυχρή νύχτα. Ένιωσα την αναπνοή μου να βαθαίνει, όχι από φόβο, αλλά από εκείνη τη σιωπηλή σιγουριά ότι το νήμα που άρχισα να τραβάω είχε μόλις αποκαλύψει ακόμη έναν κόμπο. Περπάτησα προς το αυτοκίνητο κρατώντας το κινητό σφιχτά, σαν να ήταν πλέον ένα επίσημο τεκμήριο. Η ηχογράφηση δεν έλεγε πολλά, αλλά έλεγε αρκετά. Αρκούσε για να δείξει ότι κάποιος προσπαθούσε να περιορίσει την πρόσβασή μου σε πληροφορίες. Και όταν κάποιος φοβάται τη διαφάνεια, η διαφάνεια είναι ακριβώς αυτό που πρέπει να επιδιώξω. Έβαλα το κινητό στην τσάντα, δίπλα στο κλειδί και στο τραπεζικό έγγραφο. 3 στοιχεία, 3 διαφορετικές γωνίες μιας ιστορίας που άρχιζε να αποκτά μορφή. Δεν είχα ακόμη όλες τις απαντήσεις, αλλά είχα πλέον κάτι πολύτιμο. Ένα ηχητικό ίχνος που με έφερνε ένα βήμα πιο κοντά στην αλήθεια. Και αυτό αρκούσε για σήμερα. Το κτίριο της ναυτιλιακής εταιρείας έστεκε μπροστά μου σαν μια σιωπηλή μάζα, από γυαλί και μέταλλο, τόσο γνώριμη και ταυτόχρονα απροσπέλαστη. Το κλειδί που είχα βρει στο σπίτι της Μαριάνθης βρισκόταν στην τσάντα μου, βαρύ σαν υπενθύμηση ότι δεν είχα πια την πολυτέλεια της άγνοιας. Το άγγιξα για μια στιγμή μέσα από το ύφασμα, αφήνοντας την ψυχρή του επιφάνεια να μου δώσει την απαραίτητη όθηση. Είχα ήδη αρκετά ερωτήματα. Τώρα χρειαζόμουν συγκεκριμένες απαντήσεις. Πέρασα την είσοδο χωρίς να τραβήξω προσοχή. Το προσωπικό με γνώριζε, όχι ως γυναίκα του Αντώνη, αλλά ως εκείνη που μιλούσε πάντοτε χαμηλόφωνα και δεν παρενέβαινε ποτέ στα επαγγελματικά του. Ήταν μια εικόνα που αυτή τη φορά με εξυπηρετούσε. Έφτασα στο παλιό του γραφείο, στο πίσω μέρος του κτηρίου, εκεί όπου η κίνηση ήταν μειωμένη και οι διάδρομοι ηχούσαν άδεια. Έβαλα το κλειδί στην κλειδαριά. Η περιστροφή του ήταν καθαρή, αθόρυβη, σχεδόν προσεκτική, σαν να είχε συνηθίσει να ανοίγει μυστικά. Μπήκα μέσα. Το γραφείο ήταν όπως το θυμόμουν, αυστηρό, τακτοποιημένο, απαλλαγμένο από οτιδήποτε θα μπορούσε να δώσει στοιχεία για την προσωπική ζωή του Αντώνη. Μόνο που αυτή τη φορά ήξερα πλέον να αναζητήσω όσα δεν φαίνονταν. Πλησίασα το μεγάλο ξύλινο γραφείο και άρχισα να ανοίγω συρτάρια ένα προς ένα. Δεν βιαζόμουν. Η προσοχή μου ήταν σχολαστική, σαν να εργάζομουν σε μια παλιά εικόνα που χρειάζεται λεπτομερή συντήρηση. Στο κάτω συρτάρι, πίσω από έναν φάκελο με αδιάφορα έγγραφα, υπήρχαν 2 κουτιά από σκληρό χαρτόνι. Το χαρτί είχε εκείνη την ελαφριά τραχύτητα των αντικειμένων που έχουν μετακινηθεί πολλές φορές, σαν να κρύβουν περιεχόμενο που κάποιος προσπαθούσε είτε να βρει είτε να ξεχάσει. Τα έβγαλα έξω και από το βάρος τους κατάλαβα ότι δεν ήταν κενά. Άνοιξα το πρώτο κουτί. Μέσα υπήρχαν συμβάσεις, επιταγές και σημειώσεις σε χειρόγραφο του Αντώνη. Χαρτιά με ημερομηνίες που αντιστοιχούσαν σε περιόδους δραστηριότητας που δεν γνώριζα. Όμως εκείνο που με έκανε να σταθώ ήταν οι υπογραφές. Δεν ήταν μόνο του Αντώνη, ήταν και του Σπυρίδωνα. Το δεύτερο κουτί περιείχε συμβάσεις συνεργασίας, που δεν εμφανίζονταν πουθενά στα επίσημα βιβλία της εταιρείας. Αναγνώρισα το όνομα ενός προμηθευτή που είχε εμπλακεί παλαιότερα σε οικονομικές παρατυπίες, καθώς και μια σειρά συναλλαγών που συνδέονταν άμεσα με εκείνη τη διεύθυνση που είχα ήδη εντοπίσει στο τραπεζικό έγγραφο. Το μοτίβο άρχισε να σχηματίζεται μπροστά μου. Οικονομική μεταφορά, απόκρυψη, συνέργεια. Δεν ύψωσα τη φωνή. Δεν ξέσπασα. Απλώς κάθισα για μια αναπνοή και άγγιξα το χαρτί που βρισκόταν πάνω-πάνω. Η υφή του ήταν λία, προσεκτικά τυπωμένη, με γωνίες που δεν είχαν ακόμη φθαρεί. Ήταν έγγραφα που χρησιμοποιούνταν πρόσφατα. Και σε ένα από αυτά, ανάμεσα σε ρήτρες και υποσχέσεις πληρωμής, υπήρχε η υπογραφή του Σπυρίδωνα με μελάνι ακόμη ελαφρώς φρέσκο, σαν να είχε πέσει πάνω του λίγος χρόνος, όχι μεγάλη απόσταση. Τα φωτογράφησα όλα, κάθε σελίδα, κάθε υπογραφή, κάθε λεπτομέρεια. Οι εικόνες αποθηκεύτηκαν στο κινητό μου και ταυτόχρονα μεταφέρθηκαν σε έναν ασφαλή ψηφιακό χώρο που χρησιμοποιούσα στη δουλειά μου για αρχεία υψηλής σημασίας. Ήταν ένας μηχανισμός που εμπιστευόμουν απόλυτα. Ένας μηχανισμός που δεν θα επέτρεπε σε κανέναν να εξαφανίσει στοιχεία. Όταν έκλεισα τα κουτιά και τα τοποθέτησα ακριβώς όπως τα βρήκα, η ατμόσφαιρα του γραφείου είχε αλλάξει. Δεν ήταν πια ένας χώρος όπου ο Αντώνης εργαζόταν σιωπηλά. Ήταν ένα σημείο συγκάλυψης, ένα θησαυροφυλάκιο παρατυπιών, ένα σκηνικό όπου οι υπογραφές έλεγαν περισσότερα από τα λόγια. Έφυγα από την εταιρεία χωρίς να κοιτάξω πίσω. Το κινητό μου, το κλειδί, οι φωτογραφίες, το τραπεζικό έγγραφο, η ηχογράφηση.
Όλα σχημάτιζαν πια μια αλυσίδα. Μια αλυσίδα που δεν έσφιγγε εμένα, αλλά εκείνους που είχαν επιλέξει να υποτιμήσουν τις συνέπειες των πράξεών τους. Είχα πλέον στα χέρια μου το πρώτο σαφές αποδεικτικό μονοπάτι και ήξερα ακριβώς που οδηγούσε. Το βράδυ της συγκέντρωσης στο σπίτι του Σπυρίδωνα είχε εκείνη τη βαριά ακινησία που προμηνύει πως κάτι θα μετακινηθεί, έστω και ανεπαίσθητα. Δεν ήταν γιορτή ούτε μνημόσυνο, ήταν μια προσπάθεια διατήρησης της εικόνας μιας οικογένειας που δεν υπήρξε ποτέ ενωμένη. Πήγα χωρίς βιασύνη, γνωρίζοντας ότι η παρουσία μου θα γινόταν αφορμή για ψιθυριστές συζητήσεις, μα χωρίς να νιώθω πια εκτεθειμένη. Είχα πλέον στα χέρια μου έγγραφα, ηχογραφήσεις, υπογραφές, και αυτά είχαν περισσότερο βάρος από οποιαδήποτε κοινωνική επίκριση. Το σπίτι ήταν φωτισμένο με ζεστό, σχεδόν υπερβολικό φως. Οι επισκέπτες κινούνταν ανάμεσα στα δωμάτια, με τη σιγουριά ανθρώπων που θεωρούν ότι κατέχουν τη σωστή εκδοχή της πραγματικότητας. Ο Σπυρίδωνας με υποδέχτηκε με την τυπική ευγένεια που χρησιμοποιεί κανείς όταν θέλει να κρατήσει αποστάσεις χωρίς να τις ομολογήσει. Η χειραψία του ήταν σταθερή, αλλά τα μάτια του γλίστρησαν πάνω μου με μια επιφυλακτικότητα που δεν προσπαθούσε καν να κρύψει. Η Μαριάνθη εμφανίστηκε λίγο αργότερα, φορώντας ένα χαμόγελο τόσο προσεκτικά τοποθετημένο, που θύμιζε διοικητική υπογραφή. Τα μάτια της όμως παρέμεναν παγωμένα, σαν να περίμεναν να με μετρήσουν πριν αποφασίσουν πώς να σταθούν απέναντί μου. «Χαίρομαι που ήρθες», είπε. Η φωνή της ήταν απαλή, αλλά με εκείνη τη σκληρή εσωτερική γραμμή που συνηθίζει να εμφανίζεται όταν θέλει να διατηρήσει έλεγχο. Δεν απάντησα αμέσως. Απλώς έγνεψα, αφήνοντας το βλέμμα μου να περιπλανηθεί στους τοίχους, στο τραπέζι, στις λεπτομέρειες. Η συγκέντρωση ήταν προσεκτικά οργανωμένη, αλλά το κλίμα είχε μια περίεργη αστάθεια. Άνθρωποι στέκονταν σε μικρές ομάδες, μιλώντας χαμηλόφωνα, σαν να περίμεναν μια είδηση που δεν είχε ακόμη ανακοινωθεί. Ένιωσα τότε το κινητό μου να βαραίνει απαλά στην τσάντα, θυμίζοντάς μου τη συλλογή αποδείξεων που μεγάλωνε μέρα με τη μέρα. Η σκέψη ότι είχα ήδη στα χέρια μου συμβάσεις με την υπογραφή του Σπυρίδωνα με κράτησε σταθερή, σαν να ισορροπούσα πάνω σε μια λεπτή αλλά αξιόπιστη γραμμή. Καθώς πλησίασα το τραπέζι με τα ποτά, ένιωσα κάποιον να με παρατηρεί. Ήταν η μικρή Αγγελική που στεκόταν στην άκρη του διαδρόμου, κρατώντας ένα μικρό χαρτί στο χέρι. Τα μάτια της είχαν μια σπάνια διάβγεια, τόσο αθώα όσο και ανησυχητική. Μόλις με αντίκρισε, το βλέμμα της φωτίστηκε. «Θεία Σταυρούλα», ψιθύρισε, προτού η μητέρα της εμφανιστεί και την τραβήξει διακριτικά πιο πίσω. Η κίνηση ήταν γρήγορη, σαν να φοβόταν ότι η κόρη της θα έλεγε κάτι που θα έπρεπε να μείνει στη σιωπή. Δεν είπα τίποτα. Απλώς κράτησα μέσα μου τη λεπτομέρεια. Λίγο αργότερα, βγαίνοντας για μια σύντομη ανάσα στη μικρή αυλή, βρήκα πάνω στο παρμπρίζ του αυτοκινήτου μου ένα χαρτί. Ήταν διπλωμένο προσεκτικά, σαν να τοποθετήθηκε από χέρι που δεν ήθελε να γίνει αντιληπτό. Το ξεδίπλωσα αργά. Μια φωτογραφία. Ο Αντώνης και η Μαριάνθη μαζί, σε ένα εστιατόριο. Η στάση τους οικία. Η απόσταση ανάμεσά τους ανύπαρκτη. Η ημερομηνία στο πίσω μέρος, γραμμένη χειρόγραφα, κατά προφανή αναφορά σε χρόνο πολύ κοντινό στον θάνατό του. Ένιωσα την αναπνοή μου να σταθεροποιείται αντί να ταράζεται. Δεν ήταν πια η στιγμή για συναισθηματικά ξεσπάσματα. Ήταν η στιγμή για επεξεργασία. Η φωτογραφία ήταν αποδεικτικό στοιχείο, όχι προσωπικό πλήγμα. Την τοποθέτησα στην εσωτερική θήκη της τσάντας μου, δίπλα στα υπόλοιπα τεκμήρια. Έκλεισα προσεκτικά το φερμουάρ και στάθηκα για μια μικρή στιγμή ακίνητη. Η φωτογραφία δεν άλλαζε όσα ήδη υποπτευόμουν, αλλά επιβεβαίωνε πως ο κύκλος γύρω μου είχε αρχίσει να στενεύει. Όταν επέστρεψα μέσα, ο Σπυρίδωνας με πλησίασε. «Ελπίζω να βρίσκεις λίγη παρηγοριά ανάμεσα σε φίλους και συγγενείς», είπε. Το χαμόγελό μου ήταν μικρό αλλά σταθερό. «Βρίσκω αυτό που χρειάζομαι», απάντησα. Και για πρώτη φορά είδα κάτι να αλλάζει στο βλέμμα του. Μια ανεπαίσθητη ανησυχία. Ένα σημάδι ότι είχε αρχίσει να καταλαβαίνει. Δεν ήμουν πια η αθόρυβη γυναίκα που απλώς υπομένει. Είχα ήδη κάνει το πρώτο μου βήμα έξω από τον κύκλο της σιωπής. Και το αποδεικτικό υλικό στη τσάντα μου ήταν η επιβεβαίωση ότι δεν υπήρχε πια επιστροφή. Η επόμενη ημέρα είχε εκείνη τη λεπτή, σχεδόν άβλη κόπωση, που αφήνει πίσω της μια κοινωνική συγκέντρωση, όπου όλοι έπαιξαν ρόλους. Παρ' όλα αυτά, ήξερα πως δεν μπορούσα να αφήσω να περάσει χρόνος χωρίς να εστιάσω στο πιο ευάλωτο σημείο αυτής της υπόθεσης, την Αγγελική. Τα παιδιά, όταν μιλούν, δεν προσπαθούν να προστατεύσουν αφηγήματα. Απλώς περιγράφουν όσα είδαν. Και εκείνη είχε δει πολλά περισσότερα από όσα η μητέρα της θα ήθελε. Πήγα στο σπίτι της Μαριάνθης, με τη δικαιολογία ότι ήθελα να αφήσω κάποια πράγματα της μητέρας μας,
Μια παλιά κληρονομιά που πάντα λειτουργούσε σαν φιλήσυχο διαβατήριο για τέτοιες επισκέψεις. Η Μαριάνθη μου άνοιξε με ένα χαμόγελο που έμοιαζε πιο τεντωμένο από άλλες φορές. Ίσως η χθεσινή φωτογραφία, αυτή που βρήκα στο παρμπρίζ του αυτοκινήτου μου, να είχε αφήσει στη δική της ψυχή ένα ανεπαίσθητο ράγισμα. «Θέλεις κάτι?» με ρώτησε, με εκείνη τη φωνή που έμοιαζε να ζυγίζει την κάθε λέξη πριν μου τη δώσει. «Ήρθα απλώς για λίγο», απάντησα. «Η Αγγελική είναι μέσα. Θέλω να της δώσω κάτι». Δεν με εμπόδισε, όμως η παύση πριν από το νεύμα της ήταν πιο εύγλωτη από τα λόγια της. Πέρασα στο παιδικό δωμάτιο, όπου η μικρή καθόταν στο χαλί με τα μολύβια απλωμένα γύρω της, σαν να δημιουργούσε ένα μικρό προσωπικό αρχείο εικόνων. Όταν με είδε, σηκώθηκε αργά. «Θεία Σταυρούλα, ήθελα να σου δείξω κάτι χθες, αλλά η μαμά δεν άφησε». Η φωνή της είχε μια φυσική συστολή, αλλά όχι φόβο. Περισσότερο έμοιαζε με το σπάσιμο μιας μικρής εσωτερικής υπόσχεσης, σαν να ήθελε να την κρατήσει για μένα, αλλά να μην τα κατάφερε. Κάθισα δίπλα της στο χαλί. «Θες να μου το δείξεις τώρα?» Η Αγγελική έγνεψε και άνοιξε έναν μεγάλο φάκελο από χαρτόνι. Τα δάχτυλά της είχαν τη μικρή αδεξιότητα της παιδικής ηλικίας, όμως κάθε κίνηση ήταν αποφασιστική. Από μέσα έβγαλε μια ζωγραφιά. Περισσότερο από ζωγραφιά. Ήταν αφήγηση. Ένα σπίτι, 2 ενήλικες. Ο ένας με σφιγμένα χέρια, ο άλλος με σκυμμένο κεφάλι. Ένα μικρό παιδί στη γωνία, με μια λεπτομέρεια που με έκανε να συγκρατήσω την αναπνοή μου. Μια γραμμή ημερομηνίας, γραμμένη με αδέξιο παιδικό γραφικό χαρακτήρα. Η ημερομηνία αυτή αντιστοιχούσε σε ημέρα που η Μαριάνθη είχε ορκιστεί πως δεν είχε δει τον Αντώνη επί εβδομάδες. Ένιωσα εκείνη τη γνώριμη σύσπαση στο διάφραγμα, όχι φόβου, αλλά διάβγειας. Ένα παιδί είχε αποτυπώσει με χρώματα και απλότητα μια σκηνή που κανένα έγγραφο δεν θα μπορούσε να περιγράψει τόσο καθαρά. Η υλική υπόσταση της ζωγραφιάς, το χοντρό χαρτί, η έντονη χρήση κόκκινου και μπλε, η παιδική ανάγκη να οργανώσει τον χώρο σε μικρά τετράγωνα ασφάλειας, είχε μεγαλύτερη δύναμη από όσα είχα βρει μέχρι τώρα. «Μπορώ να το κρατήσω?» τη ρώτησα, με φωνή που δεν πρόδιδε την ένταση μέσα μου. Η Αγγελική έγνεψε χωρίς δισταγμό. «Αν θες, ναι, είναι δικό σου τώρα», το είπε με εκείνη τη σοβαρότητα που μόνο ένα παιδί μπορεί να δώσει σε μια τέτοια παραχώρηση. Ήταν σαν να μου εμπιστευόταν κάτι πολύτιμο, κάτι που δεν είχε καταφέρει να εμπιστευθεί σε κανέναν άλλον. Πριν σηκωθώ, πήρα μια μικρή στιγμή για να κοιτάξω τη ζωγραφιά υπό διαφορετικό φως. Το χρώμα της μπογιάς σε ορισμένα σημεία είχε περάσει ελαφρά στο χαρτόνι, σημάδι ότι η Αγγελική την είχε πιέσει με περισσότερη ένταση από όσο απαιτούσε ένα παιδικό σχέδιο. Αυτό δεν ήταν παιχνίδι. Ήταν μαρτυρία. Καθώς βγήκα από το δωμάτιο, η Μαριάνθη στεκόταν στον διάδρομο. Το βλέμμα της έπεσε πάνω στο χαρτί που κρατούσα. Δεν είπε τίποτα. Το πρόσωπό της, για μια στιγμιαία ανάσα, έχασε τη σταθερότητα που συντηρούσε με τόσο κόπο. «Η Αγγελική κάνει όμορφες ζωγραφιές», είπα απλά. Η σιωπή της ήταν μια ανάγνωση ολόκληρη. Ένα άδειο πεδίο που δεν μπορούσε πια να γεμίσει με δικαιολογίες. Βγαίνοντας από το σπίτι, κράτησα τη ζωγραφιά σφιχτά, σαν διοικητικό τεκμήριο που περιμένει τη σωστή στιγμή να κατατεθεί. Ανάμεσα στο κλειδί, τις συμβάσεις, το τραπεζικό έγγραφο και την ηχογράφηση, αυτό το παιδικό χαρτί έγινε το πιο αιχμηρό στοιχείο. Διέψευδε, όχι μόνο μια αφήγηση, αλλά ένα ολόκληρο σύστημα σιωπής. Είχα πλέον μια απόδειξη που δεν μπορούσε να αμφισβητηθεί χωρίς να πληγώσει εκείνη που την δημιούργησε. Και δεν θα το επέτρεπα ποτέ. Η διαδρομή προς την αλήθεια είχε πάρει τώρα μορφή. Και, για πρώτη φορά, είδα ξεκάθαρα ποια κατεύθυνση έπρεπε να ακολουθήσω. Ο πρωινός αέρας είχε μια παράξενη καθαρότητα, σαν να ήθελε να ξεπλύνει όσα είχαν μείνει μετέωρα τις προηγούμενες ημέρες. Εγώ όμως ήξερα πως τίποτα δεν είχε ξεπλυθεί. Το αντίθετο, όλα είχαν αρχίσει να βαθαίνουν. Η ζωγραφιά της Αγγελικής, η φωτογραφία στο παρμπρίζ, οι υπογραφές του Σπυρίδωνα, το τραπεζικό έγγραφο, η ηχογράφηση της Κατερίνας, όλα μορφοποιούσαν ένα σύνολο που δεν μπορούσα πια να αγνοήσω. Ήταν ώρα να δώσω το πρώτο, προσεκτικό, αλλά σαφές μήνυμα ότι δεν θα έμενα στο περιθώριο. Τον Σπυρίδωνα τον συνάντησα στο δικηγορικό του γραφείο. Ένα μέρος γεμάτο ξύλο, βιβλιοθήκες και μια μυρωδιά παλαιότητας που συχνά συνοδεύει όσους έχουν μάθει να χρησιμοποιούν τον νόμο ως ασπίδα, καμιά φορά και ως κάλυψη. Με υποδέχτηκε με εκείνη τη λεπτή ευγένεια που θυμίζει περισσότερο επαγγελματική στάση παρά οικογενειακή σχέση. «Σταυρούλα, τι σε φέρνει εδώ?» ρώτησε,
καθισμένος ήδη πίσω από το μεγάλο του γραφείο, σαν να ήθελε να ορίσει από την αρχή την ιεραρχία του χώρου. Δεν κάθισα αμέσως. Προχώρησα αργά προς το παράθυρο, αφήνοντας τη σιωπή να πάρει τη θέση μου, προτού του μιλήσω. «Έχω αρχίσει να τακτοποιώ κάποια χαρτιά της εταιρείας», είπα, «και πιθανότατα θα χρειαστώ σύντομα τη συμβολή σου. Υπάρχουν μερικές συμβάσεις που φέρουν την υπογραφή σου». Το βλέμμα του πάγωσε για ένα ελάχιστο κλάσμα του χρόνου, σχεδόν ανεπαίσθητο, αλλά το είδα. Η σταθερότητά του είχε ραγίσει, έστω και για μία στιγμή. Τότε κατάλαβα πως δεν ήταν απλώς πληροφορημένος. Ήταν αναμεμειγμένος. «Δεν γνωρίζω σε ποιες συμβάσεις αναφέρεσαι», είπε, με φωνή που προσπάθησε να αποκαταστήσει την αρχική του ψυχραιμία. Το χαμόγελό μου ήταν μικρό, χωρίς ίχνος ηρωνίας. «Θα σου τις δείξω όταν έρθει η ώρα», του απάντησα. «Προς το παρόν, ήθελα απλώς να ξέρεις πώς τις έχω». Ήταν η πρώτη φορά που είδα τον Σπυρίδωνα να αλλάζει κυριολεκτικά στάση σώματος. Έγειρε ελαφρά πίσω στην καρέκλα, σαν να προσπαθούσε να βρει νέο σημείο ισορροπίας. Δεν συνέχισα τη συζήτηση. Δεν υπήρχε λόγος. Το μήνυμα είχε ήδη παραδοθεί. Έφυγα από το γραφείο του χωρίς αποχαιρετισμούς. Δεν χρειαζόταν. Η ουσία είχε υποθεί και πάνω απ' όλα είχε καταγραφεί μέσα του. Το απόγευμα, στο σπίτι, αποφάσισα να τακτοποιήσω έναν παλιό πίνακα που ο Αντώνης είχε κρεμάσει στο γραφείο μας. Ήταν ένα έργο που ποτέ δεν ενέπνεε κάτι ιδιαίτερο, αλλά είχε για εκείνον μια ανεξήγητη σημασία. Καθώς σήκωσα τον πίνακα από τον τοίχο, είδα το χαρτί που κρύβονταν πίσω του. Ήταν διπλωμένο σε 4, με εκείνη την παλιά, σχεδόν μαθητική μέθοδο που χρησιμοποιούσε ο Αντώνης όταν ήθελε να κρύψει κάτι πρόχειρα. Το άνοιξα. Μια επιστολή, γραμμένη στο χέρι, με γραφή γνώριμη αλλά βιαστική. Αναφερόταν σε μια προγραμματισμένη μεταβίβαση περιουσιακών στοιχείων. Και στο τέλος, εκεί όπου έπρεπε να βρίσκεται το όνομά μου, υπήρχαν μόνο 2 αρχικά. Νι. Μαριάνθη Νικολαίδου. Ένιωσα έναν αργό παλμό να φτάνει στον λαιμό μου. Δεν ήταν σοκ. Ήταν επιβεβαίωση. Τα κομμάτια δεν ήταν πια διάσπαρτα. Είχαν αρχίσει να σχηματίζουν σχήμα. Έβαλα την επιστολή σε έναν διαφανή φάκελο, όπως θα έκανα με οποιοδήποτε εύθραυστο τεκμήριο στη δουλειά μου. Καθώς την τοποθετούσα δίπλα στη ζωγραφιά της Αγγελικής, στις φωτογραφίες, στα τραπεζικά έγγραφα, στις υπογεγραμμένες συμβάσεις του Σπυρίδωνα, κατάλαβα πως δεν συλλέγω απλώς στοιχεία. Συνέθετα, μια πραγματική υπόθεση. Μια υπόθεση όπου κανείς δεν θα μπορούσε πια να με αγνοήσει, ούτε να με αποσιωπήσει. Έκλεισα τα φώτα του γραφείου μου αργά, σαν να ολοκλήρωνα μια προκαταρκτική έκθεση που θα οδηγούσε στο επόμενο στάδιο. Γιατί, πράγματι, το επόμενο στάδιο είχε μόλις αρχίσει και ήμουν εγώ εκείνη που το είχε κινήσει. Το πρωί εκείνο δεν είχε καμία από τις συνηθισμένες του βαρύτητες. Είχε μια καθαρότητα που μοιάζει να προειδοποιεί. Σήμερα κάτι θα αλλάξει θέση, όχι με θόρυβο, αλλά με ακρίβεια. Είχα συγκεντρώσει αρκετά τεκμήρια, ώστε να νιώθω πως ένα μέρος της υπόθεσης είχε ήδη σταθερή δομή. Μου έλειπε όμως ο κρίσιμος έλεγχος νομιμότητας, η επιβεβαίωση πως όσα είχαν καταγραφεί είχαν πιθανότητα να σταθούν σε αίθουσα δικαστηρίου. Γι' αυτό έπρεπε να συναντήσω τον Νίκο Μαυρίδη. Ο Νίκος, πρώην αστυνομικός και τώρα ιδιωτικός ερευνητής, είχε εκείνη τη σιωπηλή σοβαρότητα που συναντά κανείς μόνο σε ανθρώπους που έχουν δει την αλήθεια να παραμορφώνεται από χέρια ισχυρών. Με περίμενε σε ένα μικρό γραφείο στο κέντρο της πόλης, γεμάτο φακέλους και ντοσιέ, όλα οργανωμένα με απόλυτη πειθαρχία. Η μυρωδιά του χώρου θύμιζε χαρτί που έχει ξεφυλιστεί πολλές φορές. Χαρτί που έχει δει υποθέσεις να ανοίγουν και να κλείνουν. «Σταυρούλα», είπε, δείχνοντάς μου να καθίσω. Έφερες το υλικό. Άνοιξα την τσάντα μου με αργή, ελεγχόμενη κίνηση. Έβγαλα πρώτα τη ζωγραφιά της Αγγελικής, τοποθετώντας τη πάνω στο τραπέζι, με το σεβασμό που θα τιμούσε κανείς ένα εύθραυστο τεκμήριο. Μετά τα τραπεζικά έγγραφα, τις φωτογραφίες, τις ηχογραφήσεις, τις συμβάσεις με τις υπογραφές του Σπυρίδωνα και τέλος το γράμμα με τα αρχικά της Μαριάνθης. Ο Νίκος πήρε μια βαθιά ανάσα. Δεν ρώτησε τίποτα. Άρχισε να κοιτά έναν τους φακέλους με τρόπο σχεδόν τελετουργικό. Η ματιά του ήταν σχολαστική, σαν να μετρούσε τις αποστάσεις ανάμεσα στις σελίδες, σαν να ήθελε να δει αν κάτι μέσα τους πρόδιδε προχειρότητα ή πανικό. «Ξέρεις», είπε τελικά, ακουμπώντας το γράμμα στο τραπέζι, «αυτό το υλικό, αν οργανωθεί σωστά, μπορεί να αλλάξει πολλά. Όμως χρειάζεσαι κάτι ακόμη. Νομική επιβεβαίωση». «Το ξέρω», απάντησα. «Και γι' αυτό θέλω να δω τη δικηγόρο». Κούνησε το κεφάλι επιδοκιμαστικά. «Καλώς. Αλλά πριν πας, θέλω να σου δείξω κάτι». Πήγε στον υπολογιστή του και άνοιξε έναν φάκελο.
Ένα έγγραφο σάρωσης εμφανίστηκε στην οθόνη. Η μορφή του ήταν γνώριμη. Σφραγίδες συμβολεογράφου, ημερομηνίες γραμμένες προσεκτικά, υπογραφές. Ήταν το συμπληρωματικό μέρος της διαθήκης του Αντώνη. «Το απέκτησα χθες το βράδυ», είπε. «Δεν έπρεπε να το έχω ακόμη, αλλά όταν κάποιοι παίζουν με έγγραφα αυτού του τύπου, κάποιος άλλος συνήθως τα προσέχει». Το κοίταξα προσεκτικά. Η υπογραφή του Αντώνη υπήρχε, αλλά είχε κάτι περίεργο. Ένα μικρό, ανεπαίσθητο τρέμουλο στη γραμμή. Ένα τέντομα στο σημείο που συνήθως η γραφή του ήταν σταθερή. Ήταν σαν να είχε τραβηχτεί από διαφορετικό χέρι ή σαν να είχε τοποθετηθεί εκεί. «Είναι ψηφιακή υπογραφή», είπε ο Νίκος. «Η πιστοποίηση γίνεται ηλεκτρονικά. Όμως ο χρόνος καταχώρησης είναι ύποπτος. Καταχωρήθηκε την ημέρα που, σύμφωνα με το νοσοκομείο, ο Αντώνης ήταν σε κατάσταση έντονης αδυναμίας». Τότε όλα απέκτησαν συνοχή. Οι μεταβιβάσεις, οι επισκέψεις στη Μαριάνθη, η αναταραχή της Κατερίνας, η απόσταση του Σπυρίδωνα, η φωτογραφία στο αυτοκίνητό μου. Κάποιος ήθελε να δημιουργήσει μια νέα πραγματικότητα λίγο πριν τον θάνατο του Αντώνη. Κάθισα για λίγο σιωπηλή. Δεν υπήρχε θυμός μέσα μου, μόνο μια αίσθηση ευθύνης. Αν δεν έδινα συνέχεια, η υπόθεση θα έμενε κλειστή, άδικη, παραμορφωμένη. «Θέλω αντίγραφο», είπα. «Θέλω να το πάω στη δικηγόρο». Ο Νίκος έγνεψε, τύπωσε το έγγραφο σε χαρτί υψηλής ανάλυσης και μου το έδωσε. Το χαρτί ήταν χοντρό, βαρύ, έτσι όπως είναι τα έγγραφα που περιμένουν να γίνουν επίσημη πράξη. Το κράτησα με προσοχή, σαν να είχε πάνω του ένα μέρος της αλήθειας που είχε στερηθεί από εμένα. «Σταυρούλα», είπε πριν φύγω, «να ξέρεις κάτι. Όταν πας σε έναν επαγγελματία του νόμου με αυτά τα στοιχεία, δεν θα μπορεί να τα αγνοήσει κανείς. Ούτε εκείνη. Δεν χρειάστηκε να διευκρινίσει ποιοι ήταν εκείνοι. Το ήξερα ήδη. Και όταν έκλεισα πίσω μου την πόρτα του γραφείου, είχα μαζί μου το πρώτο, καθαρό νομικό σημάδι, ότι η υπόθεση είχε αρχίσει να περνά από τη σκιά στο φως. Για πρώτη φορά ένιωσα ότι δεν κρατούσα απλώς στοιχεία. Κρατούσα κατεύθυνση. Το φως του απογεύματος έμπαινε στο γραφείο της δικηγόρου σαν μια λεπτή χρυσαφένια ταινία επάνω στα νομικά βιβλία. Είχα φτάσει λίγα λεπτά νωρίτερα, με έναν φάκελο τόσο γεμάτο που ένιωθα το βάρος του να διαπερνά τον καρπό μου. Δεν ήταν βάρος εκδίκησης, ήταν βάρος ευθύνης. Ήξερα ότι από αυτήν τη συνάντηση θα ξεκινούσε η επίσημη μετατροπή των υποψιών σε αναγνωρίσιμες παρατυπίες, των ενδείξεων σε καταθέσιμα τεκμήρια. Η δικηγόρος, η κυρία Αργυρό Παπαδάτου, με υποδέχτηκε με την ηρεμία εκείνων που έχουν συνηθίσει να ακούν ανθρώπους στο χείλος μιας κρίσης. Όμως εγώ δεν ήμουν πια στο χείλος. Είχα περάσει απέναντι, σε έδαφος σταθερό, γεμάτο έγγραφα, αποδείξεις και διαδρομές που οδηγούσαν σε συγκεκριμένα ονόματα. «Κυρία Σταυρούλα», είπε, «τι ακριβώς θέλετε να εξετάσουμε?» Άφησα τον φάκελο στο τραπέζι. Το χαρτί ακούμπησε με έναν ήχο σταθερό, σχεδόν επίσημο. Τον άνοιξα αργά και άρχισα να παραθέτω προσεκτικά τα στοιχεία. Τη ζωγραφιά της Αγγελικής με την ημερομηνία που αναιρούσε την κατάθεση της Μαριάνθης, τις φωτογραφίες, τις τραπεζικές μεταφορές, τις συμβάσεις με την υπογραφή του Σπυρίδωνα, την ηχογράφηση και τέλος το συμπληρωματικό μέρος της διαθήκης που μου είχε δώσει ο Νίκος. Η δικηγόρος δεν μίλησε για αρκετή ώρα. Άγγιζε κάθε έγγραφο με την άκρη των δαχτύλων, όχι για να το εξετάσει εξωτερικά, αλλά για να αφουγκραστεί την υλικότητά του. Μια πραγματικά καλή νομικός βλέπει τη λεπτομέρεια όχι ως θραύσμα, αλλά ως προέκταση χαρακτήρα. Και εδώ, οι χαρακτήρες είχαν αφήσει πίσω τους ίχνη ασυνέπειας. «Αυτό», είπε τελικά, ακουμπώντας το έγγραφο της διαθήκης. «Είναι σαφώς προβληματικό. Η ηλεκτρονική υπογραφή φέρει χρονοσήμανση που δεν συνάδει με την κλινική κατάσταση του συζύγου σας. Θα μπορούσε να θεωρηθεί πλαστογραφία?» τη ρώτησα, διατηρώντας τη φωνή μου σταθερή. «Θα μπορούσε να θεωρηθεί καταχρηστική αξιοποίηση νομικού εργαλείου», απάντησε. «Και ναι, ενδέχεται να εμπλέκεται και πλαστογραφία. Όμως χρειαζόμαστε διασταύρωση». Της έδωσα την ηχογράφηση της Κατερίνας. Την άκουσε 2 φορές. Στο πρόσωπό της δεν φάνηκε έκπληξη. Φάνηκε εκτίμηση. Ήταν το είδος της αντίδρασης που δείχνει κάποιος όταν βλέπει ότι η υπόθεση έχει δομική συνοχή. «Κυρία Σταυρούλα», είπε τελικά, «έχετε ήδη στα χέρια σας υλικό ικανό να ξεκινήσει προκαταρκτική έρευνα. Θα συντάξω φάκελο. Αλλά θέλω να κάνω κάτι ακόμη πιο σημαντικό. Να στείλω ανώνυμα μέρος αυτού του υλικού στην εισαγγελία. Αυτό θα σας προστατεύσει νομικά και θα επιταχύνει τη διαδικασία». Δεν απάντησα αμέσως. Ένιωσα το σώμα μου να γιώνεται αργά στην καρέκλα. Ήταν η πρώτη φορά που ένιωθα το βάρος να μοιράζεται με άλλον άνθρωπο. «Ναι», είπα. «Προχωρήστε».
Η δικηγόρος ξεκίνησε αμέσως. Άνοιξε έναν μεγάλο λευκό φάκελο και τοποθέτησε μέσα αντίγραφα των εγγράφων. Κάθε σελίδα ακουμπούσε την επόμενη με έναν ήχο ελαφρύ αλλά αποφασιστικό, σαν να χτιζόταν ένας τοίχος από λεπτό χαρτί, σταθερός, αδιαπέραστος. «Αυτός ο φάκελος», είπε, «θα αποσταλεί στις αρμόδιες αρχές μέσα σε λίγες ώρες. Κανείς δεν θα γνωρίζει την ταυτότητά σας. Εσείς θα παραμείνετε παρατηρήτρια μέχρι να σας ζητηθεί επίσημα να καταθέσετε». Σηκώθηκα αργά. Το στομάχι μου είχε σφίξιμο. Όχι από φόβο, αλλά από εκείνο το είδος ευθύνης που νιώθει κανείς όταν ένα σύστημα αρχίζει επιτέλους να κινείται. «Και κάτι ακόμη», πρόσθεσε η δικηγόρος. «Μην απαντήσετε σε καμία πρόκληση. Από εδώ και πέρα, μιλούν μόνο τα έγγραφα». Η φράση της έμεινε να αιωρείται με μια απλή, καθαρή αλήθεια. Η υπόθεση είχε περάσει πλέον από τα χέρια μου στο πεδίο του νόμου. Βγαίνοντας από το γραφείο, περπάτησα χωρίς βιασύνη. Ήξερα ότι πίσω από εμένα, μέσα σε εκείνον το λευκό φάκελο, βρισκόταν η πρώτη επίσημη πράξη του δικού μου αντιστρόφου κινήματος. Ένα διοικητικό και νομικό αντίβαρο απέναντι σε όσους νόμιζαν πως μπορούσαν να διαμορφώσουν τη μοίρα μου με σιωπές και υπογραφές. Για πρώτη φορά, δεν κρατούσα μόνο αποδείξεις. Κρατούσα διαδικασία. Η αίθουσα συνεδριάσεων της εταιρείας ήταν φωτισμένη με εκείνο το σκληρό, λευκό φως που δεν επιτρέπει σε καμία σκιά να σταθεί άνετα. Ο Σπυρίδωνας είχε καλέσει τη συνάντηση για να εξομαλυνθούν οι εντυπώσεις. Μετά τον θάνατο του Αντώνη, όμως όλοι γνώριζαν ότι το πραγματικό του κίνητρο ήταν να διασφαλίσει ότι ο έλεγχος θα μείνει στα χέρια του. Εγώ ήμουν εκεί ως χήρα, ως συγγενής, ως κάποια που θεωρητικά έπρεπε να δείχνει αποσυρμένη. Δεν ήμουν. Έφτασα λίγο νωρίτερα, κρατώντας έναν φάκελο λεπτό σαν αναφορά, αλλά με περιεχόμενο αρκετό για να αλλάξει τον άξονα της συζήτησης. Ο Νίκος Μαυρίδης στεκόταν διακριτικά λίγα μέτρα πιο πέρα, όχι ως συμμετέχον, αλλά ως σιωπηλός παρατηρητής. Η παρουσία του δεν έδινε δύναμη σε εμένα. Απλώς υπενθύμιζε σε εκείνους ότι δεν ήμουν πια μόνη. Μπήκα στην αίθουσα, χωρίς να πω κουβέντα. Οι συζητήσεις κόπηκαν αμέσως. Η Μαριάνθη γύρισε προς το μέρος μου με ένα άψογο χαμόγελο, αλλά τα μάτια της στένεψαν για μια μόνο στιγμή, σαν να προσπαθούσε να συναρμολογήσει γρήγορα ποια εκδοχή της πραγματικότητας έπρεπε τώρα να φορέσει. «Σταυρούλα, χαίρομαι που ήρθες», είπε. Έγνεψα ευγενικά. Δεν ανταπέδωσα το χαμόγελο. Ο Σπυρίδωνας πήρε θέση στο κέντρο του τραπεζιού. Η στάση του ήταν σταθερή, αλλά η φωνή του είχε χάσει την ανεπιτίδευτη σιγουριά της. «Ας ξεκινήσουμε», είπε. «Η εταιρεία χρειάζεται ενότητα. Χρειάζεται καθαρές γραμμές πλεύσης». Η ηρωνία της λέξης «καθαρές» έμεινε μετέωρη ανάμεσά μας. Εγώ άνοιξα τον φάκελο μπροστά μου, όχι επιδεικτικά, αλλά με την ηρεμία μιας γυναίκας που έχει δουλέψει υπομονετικά και σχολαστικά. Ο θόρυβος του χαρτιού που ξεδίπλωνε ήταν ο πρώτος ψίθυρος αλλαγής μέσα στην αίθουσα. «Πριν μιλήσουμε για ενότητα», είπα ήρεμα, «ίσως πρέπει να μιλήσουμε για ακρίβεια». Κάποιοι γύρισαν το κεφάλι, σαν να περίμεναν μια προσωπική έκρηξη. Δεν έδωσα καμία. Απλώς πάτησα ένα μικρό κουμπί στο τηλεχειριστήριο που βρισκόταν μπροστά στον προβολέα. Η οθόνη άναψε. Η πρώτη εικόνα εμφανίστηκε. Η φωτογραφία του Αντώνη και της Μαριάνθης, καθισμένων σε εστιατόριο, σε ημερομηνία που εκείνη είχε αρνηθεί κατηγορηματικά ότι τον είχε δει. Ένα ρεύμα αμηχανίας διαπέρασε την αίθουσα. Η Μαριάνθη σηκώθηκε απότομα. «Αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Ήταν μια τυχαία». Δεν τη διέκοψα. Απλώς πάτησα το επόμενο κουμπί. Στην οθόνη εμφανίστηκε η ζωγραφιά της Αγγελικής. 2 ενήλικες που καυγαδίζουν. Ένα παιδί που παρακολουθεί. Μια ημερομηνία που δεν άφηνε περιθώρια για παρερμηνίες. Η ζωγραφιά, με την αθωότητα και την ομότητά της, έκανε περισσότερα από οποιοδήποτε νομικό έγγραφο θα μπορούσε σε εκείνη τη στιγμή. Η φωνή της Μαριάνθης έσπασε. Η Αγγελική δεν ξέρει, δεν καταλαβαίνει τι. Το επόμενο κλικ έφερε στην οθόνη τις τραπεζικές καταθέσεις προς τη διεύθυνση της Μαριάνθης. Το μεθεπόμενο, τις συμβάσεις που έφεραν την υπογραφή του Σπυρίδωνα σε έγγραφα που δεν υπήρχαν στα επίσημα αρχεία της εταιρείας. Έπειτα, η ηχογράφηση από το νοσοκομείο. Οι ψίθυροι της Κατερίνας και της συναδέλφου της ακούστηκαν καθαρά. Δεν χρειάζεται να μάθει περισσότερα. Όχι ακόμη. Ο χώρος πάγωσε. Ο Σπυρίδωνας προσπάθησε να διατηρήσει τον έλεγχο. Αυτά τα στοιχεία δεν έχουν ελεγχθεί. Μπορεί να είναι παρεξηγήσεις, μπορεί... Τότε ακούμπησα στο τραπέζι το έγγραφο της διαθήκης. Το χαρτί έκανε έναν ήχο τόσο καθαρό που έμοιαζε με σφράγισμα. Η οθόνη γέμισε με τη σάρωση της ηλεκτρονικής υπογραφής. Η ημερομηνία καταχώρησης. Η κλινική κατάσταση του Αντώνη εκείνη την ημέρα.
Η ασυμβατότητα. Αυτό το έγγραφο, είπα, βρίσκεται ήδη στα χέρια των αρμόδιων αρχών. Η φωνή μου δεν ανέβηκε ούτε κατά μισή οκτάβα. Δεν χρειαζόταν. Εκείνοι που έπρεπε να καταλάβουν, κατάλαβαν. Η Μαριάνθη έμεινε όρθια, χωρίς να μπορεί να καθίσει ξανά. Το πρόσωπό της είχε χάσει το γεμάτο αυτοκυριαρχία περίγραμμα και είχε γίνει επίπεδο, άδειο. Ο Σπυρίδωνας έγειρε ελαφρά μπροστά, σαν να ήθελε να ελέγξει αν μπορούσε ακόμη να πείσει κάποιον. Δεν μπορούσε. Η αίθουσα, που πριν από λίγα λεπτά ανήκε σε εκείνους, είχε τώρα στραφεί προς εμένα. Όχι με θαυμασμό, αλλά με εκείνο το βαθύ, εσωτερικό αναγνώρισμα που δίνει κανείς σε κάποιον που παρουσιάζει γεγονότα ακριβή, αδιάσυστα, ενισχυμένα από χρόνο, έρευνα και τάξη. Δεν μίλησα άλλο. Δεν χρειάστηκε. Στάθηκα, μάζεψα αργά τα χαρτιά μου, τα έβαλα στον φάκελο και έφυγα. Πίσω μου, η αίθουσα έμεινε βουβή, σαν να είχε μόλις ακουστεί μια απόφαση που δεν είχε ακόμη διατυπωθεί, αλλά ήταν ήδη απόλυτη. Στον διάδρομο με περίμενε ο Νίκος. «Τελείωσες», είπε χαμηλά. «Όχι», απάντησα. «Απλώς ξεκίνησαν». Ένιωσα τότε έναν αργό, σταθερό παλμό να διαπερνά το στήθος μου. Δεν ήταν άγχος. Ήταν αποκατάσταση. Όχι με φωνές, με αποδείξεις. Το πρωινό εκείνο ξημέρωσε χωρίς θόρυβο, χωρίς δραματικές ανακοινώσεις, χωρίς σκιά από την ένταση των προηγούμενων ημερών. Ήταν το είδος της σιωπής που δεν φοβάται κανείς. Η σιωπή που δημιουργείται όταν οι διαδικασίες έχουν πάρει τον δρόμο τους και δεν χρειάζονται πια την ανθρώπινη παρέμβαση για να κινηθούν. Οι αρχές είχαν ήδη ξεκινήσει τον έλεγχο. Οι συμβάσεις είχαν σταλεί για πραγματογνωμοσύνη και η διαθήκη του Αντώνη εξεταζόταν από ειδικούς. Εγώ δεν είχα τίποτα άλλο να προσθέσω. Είχα δράσει, είχα τεκμηριώσει, είχα παραδώσει. Η ζωή μου όμως χρειαζόταν μια νέα μορφή. Το πρώτο βήμα ήταν να επιστρέψω εκεί όπου είχε αρχίσει η αναζήτησή μου. Στο παλιό γραφείο του Αντώνη. Μπήκα στο χώρο με μια ηρεμία που δεν είχα ξανανιώσει από τη στιγμή που είχα λάβει το σημείωμα την ημέρα της κηδείας. Το φως έπεφτε πάνω στα έπιπλα με έναν τρόπο που τα έκανε να φαίνονται ξένα, σαν να μην ανήκαν ποτέ σε μένα. Ίσως πράγματι δεν είχαν ανήκει. Πλησίασα το γραφείο. Άνοιξα το συρτάριο που είχα βρει τις κρυφές συμβάσεις. Ήταν άδειο τώρα. Όχι επειδή κάποιος τις είχε αφαιρέσει, αλλά επειδή εγώ τις είχα ήδη πάρει, φωτογραφίσει, παραδώσει. Τίποτα δεν με συνέδεε πια με το περιεχόμενο αυτού του χώρου. Κράτησα στο χέρι μου το κλειδί της εταιρείας, εκείνο που είχα βρει κάτω από το χαλί στο σπίτι της Μαριάνθης. Το πρώτο υλικό ίχνος που είχε υποδείξει πως κάτι ήταν λάθος. Η ψυχρή του επιφάνεια με άγγιξε με έναν τρόπο σχεδόν τελετουργικό. Ήταν το αρχικό σημείο του νήματος που είχα τραβήξει μέχρι να φανεί ολόκληρος ο ιστός. Το άφησα επάνω στο κέντρο του άδειου γραφείου. Ο ήχος του ήταν απαλός, αλλά ολοκληρωτικός, σαν σφράγισμα ενός φακέλου που είχε πλέον κλείσει οριστικά. Δεν στράφηκα να κοιτάξω πίσω μου. Βγήκα από το δωμάτιο με έναν ήρεμο, σταθερό βηματισμό, αφήνοντας πίσω όχι μόνο το κλειδί, αλλά και όλα όσα αυτό συμβόλιζε. Τη σιωπή μου, την αμφιβολία μου, τη θέση μου σε μια ιστορία που ποτέ δεν είχε γραφτεί για να με προστατεύσει. Το επόμενο βήμα ήταν να επισκεφθώ την Αγγελική. Η μητέρα της βρισκόταν υπό διοικητικό έλεγχο και η μικρή παρέμενε προσωρινά με συγγενείς που μπορούσαν να τη φροντίσουν χωρίς να εμπλέκονται στην υπόθεση. Την βρήκα να σχεδιάζει, όπως πάντα. Μόλις με είδε, έτρεξε προς το μέρος μου και με αγκάλιασε χωρίς να πει λέξη. «Έχεις κάτι να μου δείξεις?» τη ρώτησα απαλά. Με οδήγησε στο τραπέζι της. Είχε φτιάξει μια νέα ζωγραφιά. Δεν υπήρχαν πια ενήλικες που φώναζαν. Δεν υπήρχε καν σκιά σύγκρουσης. Υπήρχε ένα σπίτι, ένα μεγάλο παράθυρο με φως και μια γυναίκα που στεκόταν μπροστά σε έναν μεγάλο, άδειο τοίχο και από πίσω της, μια πόρτα που άνοιγε προς έναν κήπο. Η παιδική λιτότητα της εικόνας μου έφερε μια ηρεμία που δεν είχα επιτρέψει στον εαυτό μου εδώ και καιρό. «Αυτή είσαι εσύ», είπε η Αγγελική. Το χαρτί ήταν παχύ, το χρώμα απλωμένο με βεβαιότητα, όχι φόβο. Ήταν η πρώτη φορά που ένα παιδί μου έδειχνε όχι τι είχε συμβεί, αλλά τι μπορούσε να υπάρξει από εδώ και πέρα. Της χαμογέλασα. «Είναι όμορφο», της είπα. «Και αληθινό». Αργότερα επέστρεψα στο δικό μου σπίτι. Εκεί, στο τραπέζι της δουλειάς μου, με περίμεναν άλλα χαρτιά. Όχι συμβάσεις, όχι αποδείξεις. Ήταν σχέδια για ένα νέο χώρο εργασίας. Ένα εργαστήριο συντήρησης έργων τέχνης που σκεφτόμουν εδώ και χρόνια, αλλά ποτέ δεν είχα το θάρρος να ξεκινήσω. Τώρα όμως, αυτή η ιδέα ανήκε μόνο σε μένα. Δεν υπήρχε σκιά να τη διαστρεβλώσει. Άγγιξα τις σελίδες. Ήταν λευκές, καθαρές, έτοιμες να γραφτούν με λέξεις που κανείς δεν θα μπορούσε να ακυρώσει.
Ένιωσα τότε το σώμα μου να χαλαρώνει. Όχι επειδή είχα κερδίσει κάτι ενάντια σε κάποιον άλλον, αλλά επειδή η ζωή μου είχε τελικά αποκατασταθεί στη σωστή της μορφή. Χωρίς παραμορφώσεις, χωρίς κρυφές συμφωνίες, χωρίς σιωπές που με έπνιγαν. Το τελευταίο φως της ημέρας έπεσε πάνω στα χαρτιά, σαν να τα βάφτιζε σε ένα νέο πλαίσιο. Και εγώ, για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, δεν ένιωθα ότι έπρεπε να κρατήσω αποδείξεις. Ένιωθα ότι μπορούσα να ξεκινήσω. Σε κάθε ιστορία αδικίας, το πιο δύσκολο βήμα δεν είναι η αποκάλυψη της αλήθειας, αλλά η στιγμή που αποφασίζουμε να μην σιωπήσουμε άλλο. Η Σταυρούλα έμαθε ότι η αξιοπρέπεια δεν είναι αδυναμία και ότι τα έγγραφα, όσο ψυχρά κι αν φαίνονται, μπορούν να γίνουν το ισχυρότερο εργαλείο αποκατάστασης. Πόσες φορές στη δική σας ζωή νιώσατε ότι κάτι ήταν άδικο, αλλά δεν είχατε τα μέσα ή το κουράγιο να το αποδείξετε? Αν αυτή η ιστορία σας άγγιξε, μοιραστείτε την με κάποιον που χρειάζεται υπενθύμηση πως η σιωπή δεν είναι λύση και πως η αλήθεια, όταν καταγράφεται σωστά, δεν ητάται. Κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε like, γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε να δημιουργούμε ιστορίες που δικαιώνουν τον άνθρωπο και θυμίζουν ότι η ζωή δεν χαρίζεται, διεκδικείται.